Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, σήμερα σε αυτό το βίντεο ήθελα να φτιάξω αυτό το μακιγιάζ που πιστεύω ότι ταιριάζει σε όλους ανεξαιρέτως. Μάτια, επιδερμίδα, χρώμα, τα πάντα όλα, ταιριάζει σε όλους θεωρώ. Είναι πανεύκολο, με πάρα πολύ λίγα προϊόντα και πολύ λίγα πινέλα. Οπότε αν θέλετε πάμε να τα δούμε. Πάω κατευθείαν στη βάση μου και θα βάλω την BB Cream από Kiko Milano, είναι με SPF 30 και ο λόγος που θα χρησιμοποιήσω τη συγκεκριμένη είναι γιατί θεωρώ ότι μπορεί να σταθεί σε όλους τους τύπους δέρματος. Οπότε αφού το μακιγιάζ το συγκεκριμένο θέλω να ταιριάζει σε όλους, ακόμα και στην επιδερμίδα, τότε χρησιμοποιώ την BB μου. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε το foundation σας, είτε κάποια άλλη BB που έχετε. Επίσης οι BB θεωρώ ότι μπορούν να εφαρμοστούν και να ταιριάξουν και σε πιο ώριμες επιδερμίδες, γιατί είναι ανάλαφρες σε υφή, ουσιαστικά είναι λίγη ενυδατική με χρώμα. Και η συγκεκριμένη έχει και SPF. Περνάω σε bronzer από MUA στην απόχρωση Macchiato. Επίσης θεωρώ ότι το bronzer ταιριάζει στα περισσότερα πρόσωπα, σε αντίθεση με το contouring που το θεωρώ ότι αγριεύει τα πρόσωπα και δεν τα κολακεύει τόσο. Άποψη δική μου και ίσως unpopular opinion, αλλά αυτό πιστεύω. Και θα περάσω στα μάτια κατευθείαν με την παλέτα μου Wet n Wild, είναι αυτή εδώ, είναι η My Glamour Squad. Αυτά είναι τα χρώματα που έχει. Θα το κρατήσω σε γήινες αποχρώσεις, γιατί θεωρώ ότι τα γήινα ταιριάζουν ούτως ή άλλως σε όλους τους ανθρώπους. Οπότε λέω να πάρω αυτήν εδώ την σκιά, που είναι σαν bronzer αλλά λίγο πιο ανοιχτό και πιο πορτοκαλί. Και με το φλάφι μου πινέλο θα την βάλω στην εξωτερική γωνία. Χωρίς κάποιο περίγραμμα, κατάστατα, να μπει έτσι ωραία, σβησμένα, ανάλαφρα. Επίσης αυτό το βήμα θεωρώ ότι κολακεύει τα περισσότερα μάτια, όλα βασικά, γιατί ακόμα και πεσμένο μάτι να έχετε, αυτό ακριβώς θέλουμε να κάνουμε εδώ, να μπει σκίαση και να το κάνει πιο ανωδικό. Την ένταση τη χτίζω όσο θέλω και με ένα πιο μικρό φλάφι πινέλο. Αν και σκέφτομαι ότι θέλω να το κρατήσω όσο πιο εύκολο γίνεται και με λιγότερα πινέλα, οπότε ας το δούμε με το ίδιο πινέλο πώς θα πάει. Θα πάρω αυτήν εδώ τη σκιά την καφέ με το ίδιο πινέλο, δεν με νοιάζει που έχει τα υπολείμματα της προηγούμενης σκιάς πάνω, ακόμα καλύτερα. Και θα εστιάσω πιο πολύ εδώ, στην τελευταία βλεφαρίδα, και δεν το πάω τόσο διάχυτο όπως πριν. Το κρατάω λίγο πιο συγκεκριμένο και το σβήνω πάνω κάτω και λίγο έξω. Με αυτόν τον τρόπο θέλω να δώσω λίγο παραπάνω βάθος και ένταση. Και με ό,τι έχει μείνει στο πινέλο πάω από κάτω, στο κάτω βλέφαρο βασικά, να το σκιάσω και αυτό. Τελικά ανάμειξα αυτήν και αυτήν για να το σκιάσω λίγο παραπάνω, το θέλω λίγο πιο έντονο, μου αρέσει. Το συγκεκριμένο βήμα μου αρέσει πάρα πολύ να το κάνω σε όλα τα μάτια, να βάφω το κάτω βλέφαρο, γιατί νομίζω ότι τα τονίζει πολύ περισσότερο και δίνει αυτό το πιο smoky look. Εν τω μεταξύ καθαρίζω λίγο το πινέλο μου για να σβήσω εδώ πέρα τις άκρες, να είναι τελείως σβησμένο και εθέριο. Ωραία. Η βάση των ματιών είναι αυτή. Θα περάσω σε bronzer, Bronze Goddess από Estée Lauder, στην απόχρωση medium, για να σετάρω το προηγούμενο, να έχω παραπάνω διάρκεια και λίγη ένταση ακόμα. Θα περάσω στα φρύδια μου με την Sticky Brow μάσκαρα από NYX. Απλά θα τα χτενίσω προς τα πάνω. Εσείς αν θεωρείτε ότι χρειάζεστε γέμισμα μπορείτε να τα γεμίσετε τα κενά σας. Εγώ σε αυτή τη φάση δεν θέλω. Πάλι ξαναγύρισα στο να τα γεμίζω καθόλου και απλά να τα χτενίζω. Ό,τι πιο φυσικό δηλαδή. Πάω σε concealer από Cherry Up το νούμερο 2.
Θα βάλω απειροελάχιστη ποσότητα και θα μπλεντάρω με το δάχτυλο και θα το φέρω και λίγο προς τα μέσα για να δώσει φως. Απλά το κρατάω μόνο στο σημείο που έχω δυσχρωμία, γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν θα σπάσει στις γραμμές, γιατί είναι πάρα πολύ λίγη ποσότητα. Και μετά το περνάω και εδώ για να καθαρίσω λίγο το σχήμα. Με το δάχτυλο, με το δάχτυλο. Ποιος μας το απαγορεύει? Στο κινητό βλέφαρο λέω να βάλω αυτήν την υπέροχη σκιά. Είναι highlighter από Catrice. Είναι το More Than Glow Highlighter. Δείτε εδώ. Είναι εξαιρετικό προϊόν, πολύ οικονομικό και δίνει αυτό το εφέ που θέλω να δώσω εγώ αυτή τη στιγμή στα μάτια. Και είναι αυτό εδώ ακριβώς. Μα ρε παιδί μου, μόλις μπει το highlighter, η λάμψη, λίγο κάπως όλα γίνονται πιο ωραία. Και επειδή έχω περάσει και το concealer από κάτω, είναι ακόμα πιο έντονη η απόδοσή της, γιατί έχει λίγο υγρό από κάτω. Με το δάχτυλο και αυτή, χωρίς πολλά πινέλα και στην εσωτερική γωνία, και ό,τι μείνει στο δάχτυλο το περνάω ελαφρά κάτω από το φρύδι. Το βλέπω, το ξαναβλέπω και νιώθω ότι το θέλω λίγο πιο έντονο, οπότε με τις ίδιες σκιές που χρησιμοποίησα πριν, αυτήν εδώ και αυτήν εδώ, θα πάω να δώσω λίγη ένταση ακόμα. Για να μην αφήσω την υγρή γραμμή έτσι λίγο άδεια, θα βάλω από Kiko Milano την Long Lasting Eyeshadow Stick στην απόχρωση 06. Έτσι να μην είναι τόσο γυμνό και άδειο, θέλω λίγη ένταση ακόμα. Δεν έδειξε λίγο. Βήμα μάσκαρα, πάω και επιστρέφω. Έβαλα μάσκαρα και στις πάνω και στις κάτω βλεφαρίδες για να δώσω περισσότερη ένταση. Πάω σε ρουζάκι κατευθείαν με την παλέτα μου Sweet Cheeks από NYX, είναι αυτή εδώ. Έχουν σβηστεί τα γράμματα βέβαια. Θα πάρω αυτά εδώ τα χρώματα να τα αναμίξω και απλώνω τα μποναριστά. Βάζω και λίγο στη μυτούλα, για πιο ηλιοκαμένο look. Εν τω μεταξύ τα μπάνια δεν τα έχουμε ξεκινήσει ακόμα, αλλά τέλος πάντων. Εγώ, εσείς? Ανυπομονώ. Άσχετο βέβαια. Πάμε σε χείλη. Θα τα περιγράψω με το Cherry Up 112. Εξαιρετικό μολύβι. Και θα περάσω στο κέντρο το Long Stay Liquid Matte Lipstick από Golden Rose στην απόχρωση 35. Είναι αυτό εδώ το χρώμα. Μου κάνει πάρα πολύ καλοκαιρινός συνδυασμός. Τώρα με το κραγιόν θέλω να βάλω λίγη ακόμα ένταση στο ρούζ για να νιώσω ότι έχω περισσότερη ισορροπία. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ το ρούζ. Θέλω να έχω χρώμα. Ναι, τώρα μου φαίνεται λίγο πιο ολοκληρωμένο. Θέλω highlighter, οπωσδήποτε το ίδιο. Με το δάχτυλο, εδώ ακριβώς. Και πείτε μου εσείς τώρα, άμα δεν τρελαίνεστε. Και στη μύτη. Έχει σαν να είναι λίγο wet αυτό το χρώμα και μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό το highlighter εννοώ. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Εγώ το βλέπω και τρελαίνομαι. Ό,τι έχω κάνει θέλω να το σετάρω, οπότε με την πούδρα μου Magic Touch από Cherry Up παίρνω λίγη ποσότητα και βάζω στα σημεία που δεν θέλω να γυαλίζουν. Και κάτω από τα μάτια εννοείται, για να σετάρω το concealer. Και αυτό ήταν το μακιγιάζ για σήμερα. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε όντως, κάντε like και subscribe. Γράψτε μου από κάτω τα σχόλιά σας και ό,τι άλλο θέλετε, ακόμα και ιδέες για επόμενα βίντεο για το τι θα θέλετε να δείτε σε αυτό εδώ το κανάλι. Οπότε σας περιμένω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.